Ερναγκόμεθ για 3. Κι άλλο επιθετικό rebound για τον Παναθηναϊκό. Ο Παπαπέτρου θα μαζέψει την μπάλα, θα σκοράρει και θα πάρει το φάουλ για να εκτελέσει και μια συμπληρωματική βολή. Ναν. Πολύ ωραία πάσα στον Ερναγκόμεθ. Υποδέχεται την μπάλα ο Ισπανός και αμέσως τελειώνει τη φάση. 4-5. Ζητάει απομόνωση ο Νέντοβιτς να πάει σε παιχνίδι 1-1. Μένει μπροστά ο Ερναγκόμεθ. Πολλές οι προσποιήσεις, πολλές οι τρίπλες. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Κάλινιτς έκοψε στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Κατάφερε να αποστάρει. Νέντοβιτς. Κλέβει η άμυνα του Παναθηναϊκού και ανοίγεται στο ανοιχτό γήπεδο. Θα τελειώσει τη φάση ο Παπαπέτρου μετά την ασίστ του Μπράουν. Παναθηναϊκός μετά την καλή του άμυνα βρίσκει εύκολους πόντους στην επίθεση στον ευνηδιασμό και κάνει το σκορ 7-7. Ο Γκράντος πιο ψηλός και πιο δυνατός πήγε στον Κάλινιτς. Μάκιντάιρ για 3. Σημαδεύει σωστά. Με επαναφορά ο Γκράντ. Λεσόρ. Μπράουν. Θα φτάσει μέχρι το lay-up, θα τελειώσει τη φάση παρά το ότι μπροστά του βρέθηκε ο Πλάφτσιτς. Νέντοβιτς. Μάκιντάιρ. Κάλινιτς στην αδύνατη πλευρά. Τον περιμένει ο Μπράουν. Κάλινιτς θέλει να εκμεταλλευτεί ότι είναι ψηλότερος. Πήγε η βοήθεια από το Λεσόρ. Στην αδύνατη πλευρά ο Ντάουν. Θα σημαδέψει και αυτό σωστά όπως το έκανε και λίγο πριν ο Μάκιντάιρ. Γκραντ. Περιμένει να βγει ο Μπράουν. Του έδωσε την μπάλα. Σλούκας τώρα. Εξαιρετική πάσα από τον Γκραντ, το κάρφωμα από τον Λεσόρ. Ο Παναθηναϊκός εδώ έκρυψε την μπάλα σε αυτή του την επίθεση. Το Σάντος. Ζευγάρι με τον Σλούκα σε άμυνα και επίθεση. Πέρασε από το σκριν του Μίτροβιτς, του γύρισε την μπάλα. Αυτός προτίμησε να τη βγάλει στη γωνία. Ο Κάλινιτς ευστόχησε για 3. Σλούκας. Υψώνει για τον Λεσόρ, πολλά χέρια στην μπάλα. Μπαίνει ο Μπράουν, την κερδίζει. Θα τελειώσει τη φάση ο Σλούκας. Τρίποντο από τον Θεόντοσιτς. Σλούκας. Κλείνεται από 2. Ο Κεντράιτης πρόλαβε να κλέψει την μπάλα. Ο Κάναν εκτέλεσε για 3. Στο ανοιχτό γήπεδο ο Αμερικάνος βρίσκει τρόπο να σκοράρει. Ο Παναθηναϊκός είναι πίσω με 6 και ο Αταμάν καλεί αμέσως time out. Και ενώ ο Ναν ευστοχεί για 3 και απαντάει σε 1, έπεσε και ένα άδειο μπουκάλι στον ελληνικό πάγκο. Θεόντοσιτς. Βλέπει την μπάλα ο Ναν. Ο Παναθηναϊκός θέλει να φύγει και πάλι στον ευνηδιασμό. Επιστρέφουν οι γηπεδούχοι. Έρχεται ο Στρέιλερ. Ο Ερναγκόμεθ να αφήσει εύκολα την μπάλα στο καλάθι του Ερυθρού Αστέρα. Κάναν. Δεν τον ακολούθησε κανείς. Και τιμώρησε αυτή την παθητική άμυνα του Παναθηναϊκού. 27-23. Είναι λογικό να σημαδεύουν τον Θεόντοσιτς πλέον οι πράσινοι. Ο Γκραντ θα το κάνει και θα πάρει το maximum. Κάναν. Κλέβει ο Ερναγκόμεθ. Βγαίνει πριν το Κεντράιτης και θα πάει στο κάρφωμα. Καλύπτει ο Γιουρτσέβεν. Θεόντοσιτς με την μοναδική του φαντασία και την εκπληκτική του ικανότητα. Το Σάντος. Θεόντοσιτς, ελεύθερος για 3. Πολύ δύσκολα αστοχή όταν δεν είναι κανένας μπροστά του. Κάναν. Κι άλλο τρίποντο. Θα το βάλει και αυτό ο Κάναν. Το Σάντος ελευθερώθηκε. Δεν εκτέλεσε και έκανε το λάθος από την παρέμβαση του Παπαπέτρου, ο οποίος φεύγει στο ανοιχτό γήπεδο και φτάνει μέχρι το lay-up για να δώσει ανάσα και να ξεκολλήσει τον Παναθηναϊκό από τους 30 πόντους. Ψηλά ο Όσμαν για το πρώτο σκριν, ο Λεσόρ έδωσε το δεύτερο. Πέρασε από το κεντρικό διάδρομο και κάρφωσε μόλι του τη δύναμη ο Λορέντζο Μπράουν στην πιο όμορφη φάση του αγώνα. Παπαπέτρου, φοβερή πάσα στο Λεσόρ που θα καρφώσει. Δεύτερο συνεχόμενο κάρφωμα για τον Παναθηναϊκό. Μπράουν.
Εγώνια πάσα, ο Λεσόρ έσωσε την επίθεση του Παναθηναϊκού και θέλει να πάει σε 1-1 με τον Πλάψιτς, τον οποίο θα κερδίσει. Νέντοβιτς. 3 δευτερόλεπτα για ο Ερυθρός Αστέρας. Κλείστηκε ο Νέντοβιτς. Πρόλαβε ο Κάλινιτς να εκτελέσει για 3. Και όχι απλά πρόλαβε, αλλά το έβαλε κιόλας. Δύσκολο σουτ. Νέντοβιτς. Στα 3 δευτερόλεπτα θα πάρει ένα σουτ από πολύ μακριά και η υποπίεση. Δεν είναι πολλοί στην Ευρωλίγκα που μπορούν να βάζουν τέτοια σουτ. Ο Νέντοβιτς όμως είναι ένας από αυτούς. Νέντοβιτς. Βλέπει ο Γκραντ και φεύγει στο ανοιχτό γήπεδο. Απέφυγε το Μακιντάιρ, τελείωσε τη φάση. Φοβερός Τζέριαν Γκραντ. Από τη μία πλευρά του γηπέδου στην άλλη, έχοντας βγάλει την άμυνα. Μπράουν στην παγίδα κατάφερε να πασάρει στο Λεσόρ. Ελεύθερος ο Σλούκας για 3. Έρχεται ο Ερναγκόμεθ να καρφώσει. Ναν. Ερναγκόμεθ. Ο Λεσόρ έχει ποστάρει τον Κάλινιτς. Πήρε την μπάλα και έφτασε στο κάρφωμα. Φανταστική φάση με τον Γάλλο που εκμεταλλεύεται τη βουτιά του Κάλινιτς και φτάνει μέχρι να κρεμαστεί στο αντίπαλο καλάθι. Ερναγκόμεθ ελεύθερος από τη γωνία και αυτό μέσα. Συνεχίζεται η πράσινη επιστροφή. Η διαφορά πέφτει στους 5. Πέρασε με το αριστερό του χέρι, πέρασε και από τον Ντοσάντος. Σαν να μην υπήρχε κανείς μπροστά του, έφτασε στο lay-up. Στο παιχνίδι έχει μπει και ο Ντόμπριτς. Ο Ναν αρχίζει να βάζει μπροστά τις μηχανές σιγά σιγά. Πήγε πάλι προς τα μέσα, βρήκε διάδρομο, τρύπωσε ο Βραζιλιάνος. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται το τρίτο δεκάλεπτο. Ντόμπριτς, Ντοσάντος. Ντόμπριτς στην αδύνατη πλευρά, μπροστά στον Ναν θα δοκιμάσει για 3 και θα το βάλει. Πολύ δύσκολο σουτ γιατί ο Ναν είχε προλάβει να προσαρμόσει την άμυνά του. Μπράουν. Έφτασε μέχρι το κάρφωμα. Πέρασε από το σκριν και εκτέλεσε από την κορυφή. Ήτανε τρίποντο αυτό που πέτυχε ο Σλούκας. Είναι η ώρα του. Ντοσάντος. Κάναν θα εκτελέσει και αυτός αμέσως για 3 και θα απαντήσει. Ντοσάντος θα φτάσει ξανά στο lay-up. Σλούκας θέλει να πάει και αυτός προς τα μέσα. Ο Γκραντ θα δοκιμάσει για 3. Μέσα! Τζέριαν Γκραντ 68-67, μειώνει στον πόντο. Λιγότερο από 4 λεπτά. Ο Ντοσάντος θέλει να απαντήσει και θα το κάνει. Σλούκας απομονωμένος με τον Πλάψιτς. Μίτογλου έβγαλε ξανά στο Σλούκα που έχει όμως 4 δευτερόλεπτα. Θα πάρει το τρίποντο. Ασύλληπτο τρίποντο. Ο Κώστας Σλούκας στα δικά του λεπτά, στις δικές του αποφάσεις. Δύσκολο να κάνει λάθος. Ντοσάντος. Πετρούσεφ κατευθείαν στον Κάλινιτς. Ξανά ο Πετρούσεφ. Ελεύθερος ο Κάναν. Θα το βάλει και αυτό. 23 πόντια από τον Κάναν. Έμεινε στην αλλαγή ο Πετρούσεφ, το κυνηγάει και το Σάντος. Μίτογλου θα δοκιμάσει για 3 και αυτός θα το βάλει. Και θα το πανηγυρίσει. Έμεινε ψηλά ο Μίτογλου για να μην διεισδύσει και πάλι ο Βραζιλιάνος, ο οποίος παλεύει να βρει διάδρομο. 5 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Ντοσάντος έβγαλε στο Πετρούσεφ, αυτός εκτέλεσε για 3, το βάλε. Και ο Πετρούσεφ τρίποντο. Ναν. Μπροστά του είναι ο Νέντοβιτς. Μοιάζει εύκολη λία για τον Ναν. Προσποιείται. Θα αστοχίσει, θα πάρει ο ίδιος το επιθετικό rebound και θα σκοράρει. 5 δευτερόλεπτα. Νέντοβιτς. Μπροστά στον Μπράουν θα πάρει ένα σουτ για 2. Η μπάλα δεν θα του κάνει το χατήρι, θα καταλήξει στα χέρια του Γκραντ. Και τώρα ο Μπράουν με 6 δευτερόλεπτα. Έχει σταματήσει το παιχνίδι ο Ντοσάντος με φάουλ. Σύγχρεμος ο Μπράουν βάζει την πρώτη βολή και φέρνει το Παναθηναϊκό μπροστά. 77-78.
Θα τη βάλει βασανιστικά, αλλά θα τη βάλει και έχουμε time out από το Γιάννη Σφερόπουλο.